Γεια σας, είμαστε οι Μουράβι. Εγώ είμαι η Ιωάννα. Εγώ είμαι το Ράγια. Εγώ είμαι η Φωτεινή. Εγώ είμαι η Άννα. Τσάτσρη. Έλλη. Μαρίνα. Και έχουμε και τη Ραχίλ και την Ειρήνη. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο Moonkeys για να πιούμε καφέ και να απαντήσουμε τις ερωτήσεις σας. Τις έχουμε πάρει μέσα από το Instagram sticker μας και από το Not Gonna Lie, που είναι ανώνυμες. Σαφώς δεν θα αναφέρουμε ονόματα γενικά, αλλά ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους στείλατε ερωτήσεις. So, let's go! Ωραία. Θα ξεκινήσω με την ερώτηση που ξεκινάτε πάντα. Λέει η ερώτηση πώς ξεκίνησε όλο αυτό με το group. Λοιπόν, ξεκίνησε ουσιαστικά, εγώ και η Ραχίλ ήμασταν σε μια άλλη ομάδα, στους Replay, shout out, και θέλαμε να κάνουμε μια άλλη ομάδα γιατί και τα παιδιά δεν μπορούσαν πλέον, μετακόμισε ο Θανάσης. Και είπαμε να κάνουμε μια καινούργια ομάδα, της Moon Rabbit. Το όνομα ήταν η ιδέα της Ραχίλ. Και αποφασίσαμε οι δυο μας να κάνουμε την ομάδα και ψάχναμε άτομα. Τα πρώτα άτομα που μπήκαν στην ομάδα δεν είναι πλέον στην ομάδα. Και μετά μπήκανε η Άννα πρώτα, μετά η Έλλη. Θέλετε να πείτε οι άλλοι πώς μπήκατε ή να τα πούμε? Εγώ έστειλα μήνυμα. Μετά ήρθε η Τσάτσρη. Μετά ήταν το Ράγια, μετά η Φωτεινή και μετά η Μαρίνα. Και ουσιαστικά βλέπαμε άτομα, μας έκαναν, μπαίνανε, εκτός από το Ράγια και τη Φωτεινή, οι οποίοι μπήκαν με οντισιόν. Πιο άβολη οντισιόν που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου, όχι ότι έχω κάνει και πολλές, αλλά είναι 3 Σεπτεμβρίου, έχω δώσει μάθημα, έχω ανέβει άρον από Γιάννενα, δεν ξέρω από πού να μπω στη Χάνθ, γιατί δεν είμαι από Θεσσαλονίκη και δεν έχω πάει ποτέ στη Χάνθ. Μπαίνω, δεν υπάρχει κανείς. Ευτυχώς είναι από τις Moon Rabbit η Άννα που την ήξερα λόγω του level, οπότε είμαι λίγο μπουρου. Και μου λένε, ωραία, θες να μας δείξεις τι έχεις ετοιμάσει? Και κάθονται οι 4 τους πίσω και με κοιτάνε και είναι σε φάση χόρεψε. Και είμαι εγώ. Νιώθω ότι δεν έχω χορέψει πιο χάλια ζωή μου και χωνόμουν ότι δεν θα με πάρουν γιατί δεν. Ωστόσο με πήρανε και γεια σας. Εγώ νιώθω ότι ήμουν πάρα πολύ χαλαρή, ωστόσο ότι δεν σε άγχωσα καθόλου. Πολλές φορές. Μην αγχώνεσαι, κάνε κάτι. Εγώ νιώθω ότι ήμουν πιο αγχωμένη από το Ράγια. Αυτό βασικά. Εγώ ήμουν εξωτερικό και δεν μπορούσα να πάω στην audition, ευτυχώς δεν πέρασα αυτά. Έστειλα βίντεο, μου βάζαν αρκετές μέρες μετά, είχαν χωθεί. Και απλά λέω, ναι, μου απάντησαν, ξέρω εγώ. Εγώ δεν ήξερα κανέναν. Ήταν η κοπέλα που δεν είχε έρθει από κοντά και έστειλε το βίντεο. Ναι, παρέθηκε. βαριόμουν λογικά. Αυτό. Το πιο αστείο ήταν ότι κανονίσαμε να πάμε για καφέ. Γνωριστήκαμε, λέγαν τα πιο άκυρα πράγματα και σε κάποια φάση σηκώνομαι να πάω τουαλέτα και επιστρέφω. Και είναι όλοι έτσι. Και γυρνάω, λέω, τι συμβαίνει? Και λέει, λοιπόν, Φωτεινή, φαίνεται ότι ενδιαφέρεσαι. Εσύ ήσουν. Και γυρνάει η άλλη και κάνει, θέλεις να μπει στην ομάδα? Και τα είχα παίξει. Ναι, απειλητικά. Έτσι μπήκα. Και της Μαρίνας ήταν πάρα πολύ αστείο. Εγώ είχα μπει στους Χέτσι πρώτα και μετά μπήκα στους Moon Rabbit για να βοηθήσω με το hit. Και μια μέρα έλεγα, μιλούσα με την Άννα και έλεγα ότι ψάχνω ένα cover group και θα ήθελα πολύ να κάνω covers και δεν ξέρω τι να κάνω κτλ. Και ήταν η Άννα, ήταν 5 λεπτά στο κινητό και την έβλεπα, έγραφε και ήμουνα, τώρα με γράφει, τι συμβαίνει? Και 5 λεπτά μετά μου κάνει, θες να είσαι μήπως στους Moon Rabbit? Και ήμουνα, αλήθεια. Αλήθεια. Γρήγορα να πάρουμε την Μαρίνα, με την πάρει κάποιος άλλος. Εγώ νομίζω το έκανα. Εγώ ήμουν. Αυτό. Η Τσάτσρη απλά εμφανίστηκε, την Έλλη την πρότειναν, την Άννα την πρότειναν. Αυτά. Επόμενο. Το καλό κρασί βγήκαμε. Μόνο η Φωτεινή είχαμε την πιο τίμια εμφάνιση. Με τον υδρότα. Με τον υδρότα μας. Ωραία. Show us your wallpapers. Εύκολο. Το έχω φτιάξει εγώ, είναι ο home zoom, δεν ξέρω τι φαίνεται γιατί είναι από την άλλη πλευρά η οθόνη, οπότε. Η Φωτεινή εδώ ένα αξιοθέατο από κάπου. Βγαίνει. Αυτό. Εμένα είναι ένα DIY photocards με όλες μου τις ομάδες, με όλα τα παιδιά μου.
Αου, το δικό μου είναι μικρόφωνο αυτή τη στιγμή, θα το βάλω από εδώ πάνω. Say the name, 17. Mental image τι είναι. Mental image, say the name, 17. Εδώ είναι από τα 7.000 ταξίδια που έχει κάνει. Μπορείς να πεις εσύ, Τσάτρι, γιατί το μικρόφωνο είναι σε σένα. Είναι ένα από τα 7.000 ταξίδια που θα ήθελα να κάνω. Ωραία. Έλλη. Είναι το Motorola, το wallpaper. Αυτό, ευχαριστώ. Εμένα είναι gym pic. Είναι μπράτσα. Μπράτσα. Ωραία. Αυτό να πούμε. Το what's your age. Τι. Ωραία, πες το. Τι σκέφτεσαι, πόσο χρονών είσαι, πόσο χρονών είμαστε εμείς. Λοιπόν, είμαι 24. Είσαι γεννημένη. Είμαι γεννημένη το 2000. Ωραία. Γιατί εγώ επόμενη. Ωραία. Εγώ legit σήμερα βρήκα την πρώτη άσπρη τρίχα. Εγώ είμαι η Έλλη, είμαι 28, γεννήθηκα το 1996. Ωραία. Εγώ είμαι 22, γεννήθηκα το 2002. Λοιπόν, εγώ είμαι γεννημένη το 94. Αλλά επειδή είμαι Δεκέμβρη, είμαι ακόμα 30, δεν έχω γίνει 31. Εγώ είμαι το 2000. Εγώ το 3, 22. Εγώ είμαι το 2000, αλλά την Παρασκευή γίνομαι 25. Οπότε δεν μετράει το 24. Μπορώ να πω το favorite artist. Ωραία. Αγαπημένος μου καλλιτέχνης. Είναι ο Σεξ Ζουβάς. Όχι, εντάξει, πολύ. Είναι, αλλά δεν είναι και ο αγαπημένος μου. Λοιπόν, άντε, να πω το Woods. Αγαπημένο καλλιτέχνη. Γιατί είναι τα πάντα το παιδί, ωστόσο. Αυτό. Νομίζω ότι από artist, παιδιά, το παιδί τραγουδάει, χορεύει, είναι producer, πλένει τα πιάτα, είναι μηχάνημα. Παίζει ποδόσφαιρο. Έχει κάνει survive, ολόκληρο survival show και έμεινε σχετικά mentally stable μετά από αυτό. Έβγαλε και άλμπουμ. Αυτό, από μένα αυτό. Εγώ δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά μου αρέσουν λίγο οι Stray Kids. Λιγουλάκι. Και μου αρέσει και λιγουλάκι, έτσι, λίγο. Είμαι πολύ normal about him. Μου αρέσει ο Beckham πολύ. Θεωρείτε ότι πρέπει να απαντήσω την ερώτηση λεκτικά κάπως? Θεωρείτε? Δεν ξέρω αν φαίνεται τόσο. 80s. Το wallpaper δεν το έλεγε. 80s. Χιχι. Εγώ θα πω solo artist, θα πω τη Τσόγχα. Μου αρέσει πάρα πολύ και τη θεωρώ πάρα πολύ καλή χορεύτρια, γενικότερα. Οπότε, ναι. 17. Say the name. 17. Από K-pop GD, αλλά εκτός K-pop. Chris Brown και Frank Ocean. Ποια είναι η συμβουλή σας προς τα άτομα που αγαπάνε το χορό αλλά δεν είναι καλοί με αυτό? Εγώ θα πω practice βασικά, γιατί όλα με practice βγαίνουν. Δηλαδή νιώθω ότι όλοι μας έχουμε περάσει από στάδιο που θεωρούσαμε ότι δεν είμαστε καλοί σε κάτι ή ίσως ήταν κάποιο καινούριο στυλ, κάποιο καινούριο concept, όχι μόνο σε covers και γενικά σε ομάδες. Αλλά νιώθω ότι μόνο με το practice θα βγουν όλα. Γιατί από κάπου πρέπει να ξεκινήσεις. Οπότε και να μην είναι κάποιος καλός, απλά με practice θα καλυτερέψεις. Πάμε, Τσάτρι! Κανείς δεν γεννήθηκε καλό σε όλα. Θέλω να προσθέσω σε αυτά που είπε η Μαρίνα ότι πρέπει να θυμόμαστε ότι δεν είναι μόνο ανωδική πορεία. Ότι κάποια στιγμή θα φτάσουμε σε ένα σημείο που μπορεί να μείνουμε στάσιμοι και συγκριτικά με τον κόσμο γύρω μας να βλέπουμε ότι ίσως για κάποιο λόγο έχουμε μείνει λίγο πιο πίσω. It's okay, ο καθένας έχει το δικό του path και τη δική του ζωή που μπορεί να έχει σκαμπανεβάσματα. Στόχος είναι eyes on the prize και να μην τα παρατάμε και να προχωράμε με στόχο πάντα να μαθαίνουμε. Γενικά εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο ότι η προσπάθεια ξεπερνάει το ταλέντο, γιατί και εγώ ήμουν ένα άτομο το οποίο δεν ήταν καλό στο χορό, όχι ότι τώρα είμαι, καταλαβαίνετε πώς το λέω. Αλλά εγώ θα πω practice, πώς λέγεται, fundamentals, οι foundations, the basics, yes.
Και αν κάποιος, ας πούμε, πάει να χάσει το δρόμο του, εγώ θεωρώ ότι back to basics είναι ένας πολύ καλός δρόμος για να... Ωραία, ευχαριστώ που συμβαίνει αυτό. Practice the basics, people. The basics. Η ερώτηση είναι προς άτομα που αγαπάνε το χορό. Οπότε εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Άμα κάνετε κάτι το οποίο αγαπάτε, θεωρώ ότι θα συνεχίσετε να το κάνετε και αναγκαστικά θα γίνει και αυτό που λέει η Μαρίνα, ότι θα περάσει, θα γίνει practice. Οπότε πιστεύω ότι θα γίνει καλή έτσι κι αλλιώς, αλλά να μην κοιτάτε τι κάνει δίπλα. Να κοιτάτε μόνο τον εαυτό σας και να απολαμβάνετε αυτό που κάνετε. Μπορεί η Μαρίνα να πηγαίνει με 10, εγώ να πηγαίνω με 2, αλλά να πηγαίνω. Αν μου φαίνεται να μην πηγαίνω επειδή βλέπω τη Μαρίνα να πηγαίνει με 10. Αυτό, να μην το αφήνετε να σας επηρεάζει και να συνεχίσετε να προσπαθείτε και να κάνετε αυτό που σας αρέσει. What is each of the members' favorite cover? Λοιπόν, θα πω ένα που δεν είμαι και ένα που είμαι. Ωραία. Από αυτά που δεν είμαι, μου αρέσει πάρα πολύ το fighting, τον μπουθουξού. Γιατί είναι πάρα πολύ φαν. Αυτό, το βλέπεις και είσαι wow! Και από αυτά που είμαι, νιώθω ότι θα γίνω γραφικό. Είναι το Crazy Forum των 80s. Το καλύτερο, Γιατί είναι το debut μου στη Moon Rabbit και γιατί είναι 80s και είναι και το work 80s, αλλά κάπως είχα ξυπνήσει 5 ώρα το πρωί και no. Λοιπόν, να πω κι εγώ έτσι δύο. και Ήθελα να σιγουρευτώ αν δεν έχω κάποιο καλύτερο. Εγώ θα πω τον BTS, μ' άρεσε. Έδοξες με. Και το αγαπημένο μου από αυτά που είμαι, εντάξει, από το Ασυφιρτσελάς. Νομίζω φαίνεται η χαρά στο πρόσωπό μου και η χαρά στο πρόσωπο της Μαρίνας. Αυτό. Θέλω να πάρετε τη Μαρίνα και τη Φωτεινή και να τις συγκρίνετε πόσο πολύ χαίρεται η Φωτεινή και πόσο πολύ θέλει να πεθάνει η Μαρίνα σε αυτό το cover. Και είναι και η Φωτεινή. Ήταν φάση 40 βαθμούς έξω. Είχα πεθάνει από τη ζέστη και ήμουνα, οκ, πρέπει να κάνω Blackpink. Εντάξει, και στην αρχή ξεκινάω με οριστική με τυριρι και μετά είμαι, δεν μπορώ άλλο, περίμενε. Το αστείο είναι ότι το καλοκαίρι έμενα στη Μαρίνα γιατί ακόμα δεν είχε σπίτι εδώ. Και εγώ μάθαινα μια άλλη χορογραφία τέλος πάντων στο σαλόνι και η Μαρίνα ήταν στο δωμάτιο και μάθαινα σε Feature Last. Και πάω να την ρωτήσω κάτι και βλέπω τη Μαρίνα να έχει κάνει στην άκρη όλο το δωμάτιο. Να έχει ανοιχτό το βίντεο, αλλά να μην το παίζει και να κάθεται μπροστά τον υπολογιστή έτσι. Και έτσι λέω, όλα καλά. Και γυρνάει έτσι. Δεν θέλω. Είναι δύο. Θα πω είναι το Iki, τον Card και το 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Ποιο είπες πρώτο? Α, καλά, το Crazy Forum. Μου ερχόμουν στο μυαλό με το σερβιτόρα. Όχι, εγώ έχω το Iki και το Crazy Forum. Έχω πάρα πολλά. Μας αγαπάω, είμαστε. Ναι, από New Season. Νομίζω το αγαπημένο μου είναι το... δεν ξέρω. Θα πω το Drama. Αλλά γενικά τα περισσότερα girl groups που έχουμε κάνει είναι στα αγαπημένα μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το I Like That με τη Ραχίλ και το Θανάση. Μ' αρέσει και το Inception πάρα πολύ. Και μ' αρέσουν και κάποια που ακόμα δεν έχουν βγει ίσως. Έχω 2,5. Το Maverick. Ναι. Μ' αρέσει το Red Moon. Έτσι δεν λέγεται αυτό? Ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και μ' αρέσει και πάρα πολύ αυτό που κάναμε στο Intensive, το Λιλι Γιάμπα. Μπορεί να μ' αρέσει και περισσότερο από όλα. Αλλά είναι το μισό. Γιατί δεν είναι cover, ακριβώς. Α, οκ.
από official πράγματα που θεωρούνται cover στο YouTube. Μ' αρέσουν οι Rise, για την κιτάρα. Πολύ καλό. Μ' αρέσει πολύ. Είναι φαν. Αν ήμασταν 7 θα ήταν τέλειο. Το κλέψα λίγο αυτό, αλλά περάσαμε πολύ ωραία. Και μας γυρνούσε και η Άννα που ήταν έξτρα φαν. Να πω κι άλλο ένα. Βασικά, άντε να πω κι εγώ το Crazy Four που ήμασταν όλα μαζί. Που ήταν και φαν γιατί ήταν και όλα τα πανηγύρια των Χέτσι. Και τον Τόκιουμπι. Οπότε λέω και αυτό, άντε, δωράκι. Εγώ θα πω, έχω μια μεγάλη αδυναμία στο Inception, είναι η αλήθεια. Μου αρέσει πάρα πολύ σαν cover. Το βλέπω συχνά πυκνά. Το έχω χόμπι να βλέπω αυτό το cover. Είναι πάρα πολύ ωραίο cover. Ήτανε πολύ νόστιμο. Πολύ νόστιμο. Ήταν πολύ καλό. Από πρόσφατα θα πω... Μπορώ να πω για αυτά που θα βγουν. Μπορεί να έχουν βγει ήδη. Ναι, σωστά τώρα. Ισχύει. Μου άρεσε πάρα πολύ από τα πλάνα έστω που είδα το Something. Πάρα πολύ. Και νομίζω θα βγει πολύ ωραίο. Γιατί είναι κάτι νομίζω διαφορετικό. Είναι λίγο πιο mature concept, είναι και λίγο πιο παλιό. Και νιώθω ότι θα βγει πολύ ωραίο. Λοιπόν, κανένα big project on the way. 새로운 프로젝트 비밀. Αυτό. Δεν ξέρω, νιώθω ότι το πιο big, βασικά καινούριο ίσως project είναι η συνεργασία με το Moonkeys. Που έχουμε γυρίσει ένα cover, εδώ τώρα έχουμε έρθει για το Q&A μας και θέλουμε να μπορέσουμε να κάνουμε και άλλα πραγματάκια. Κατά τα άλλα, θα δείτε. Το level ίσως. Το level. Λοιπόν, I love you και το αγαπημένο κορεάτικο. Το είχε πρέπει να το πω. I love you. Και το αγαπημένο κορεάτικο φαγητό, ειδικά για όσους έχουν πάει Κορέα. Ελπίζω να το πω σωστά. Είναι τα naengmyeon. Σωστά τα λέω. Είναι, για όσους δεν ξέρουν, είναι noodles, δεν ξέρω τι noodles, αλλά τύπου κρύα, με πάγο γύρω. Αυτό, με πάγο γύρω-γύρω. Και ήταν απλά, ειδικά για τους 60.000 βαθμούς που έχει στην Κορέα, ήταν ό,τι καλύτερο. Με υγρασία. 85 ήταν, δεν ήταν 40. Αυτό ήταν το πιο ωραίο, αλλά επίσης σταθερά παραδοσιακά τοκμπόκι. Στα δύο. Εσένα είναι το δικό σου, είναι και μοναδικό. Same το κμπόκι, εντάξει, δεν μπορώ να συγκρίνω. Βασικά δεν έχω φάει κάτι άλλο από αυτά. Flex πάλι. Θα γίνω γραφική, αλλά ήταν εκείνο το τόκμποκι που είχαμε φάει από ένα traditional market. Θυμάστε? Ναι, με τον φίλο. Με το φίλο. Το Τζέσοκ. Κάντζαν. Ναι. Κάντζαν. Ναι. Κάπως έτσι. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Ναι. Πολύ καλό. Και το Bingsu. Λοιπόν, αυτό εγώ θα πω. Από Αλμυρό νομίζω ότι το αγαπημένο μου ήταν και η barbecue και η αξία στην Κορέα και το Dolsot Bibimbap. Και από γλυκό το Pat Bingsu μακράν ό,τι καλύτερο υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο. Α, και εκτός Κορέας το ρόζε το τόκμποκι που έχει στη Βιέννη σε ένα συγκεκριμένο μαγαζί. Όποιος πάει στη Βιέννη θέλω να μου στείλει μήνυμα να σας πω πού ακριβώς να πάτε να φάτε ένα συγκεκριμένο ρόζε τόκμποκι. Αυτά. Αυτό στη Βιέννη. Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ έχω φάει το τόκμποκι που έφτιαξε το Ράγια εκείνη τη φορά. Ήταν καυτερό, ήταν ωραίο. Στη Ραχίλ, σε αυτό το meeting. Και κάτι instant έχω φάει. Έχω φάει bulldog. Οπότε θα ψηφίσω το τόκμποκι του Ράγια. Ήταν πολύ ωραίο. Είχε βάλει και μπόλικη και μοτσαρέλα. Και μπόλικο spice. Αλλά basically, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, το αγαπημένο μου κορεάτικο υλικό είναι το gochujang. Το βάζω στο αγαπημένο toast μέσα, μαζί με τυρί και είναι τέλειο. Θα πεις καφέ. Τίποτα δεν άρχεται. Το αγαπημένο μου κορεάτικο υλικό είναι ο Freddo Espresso. Πέρα από το τοκμπόκι του Ράγια που είναι εξαιρετικό και έχω φάει νιώθω 5-6 φορές τοκμπόκι από το Ράγια. Έχω φάει πάρα πολλές φορές το τοκμπόκι από το Ράγια. Και είναι πραγματικά μπόμπα.
Είναι πολύ καλό. Νομίζω θα πω, είχα φάει μια φορά στην Αθήνα τζάπτσε. Και μου είχε αρέσει πάρα πολύ. Και ήταν πολύ καλό, οπότε θα πω αυτό. Θα πω τζάπτσε. Σίγουρα το τζάτζαγμιον. Τρελάθηκα. Είναι πολύ ωραία τα τζάτζαγ. Είναι πάρα πολύ ωραία τα τζάτζαγ. Σε εκείνη τη στοά είχαμε, θυμάμαι. Πήγα σε ένα κινέζικο εστιατόριο. Ναι. Και μας κοιτούσαν οι σερβιτόροι, τι είναι αυτά εδώ που ήρθανε. Που δεν μιλούσαν αυτοί καλά κορεάτικα, δεν μιλούσαμε εμείς καλά κορεάτικα. Αλλά πολύ ωραίο το φαγητό. Τζάτζαγμιον. Τι θέλατε να γίνετε όταν μεγαλώσετε? Ξανά, τι είναι αυτό? Τι θέλατε να γίνετε? Η Φωτεινή μπορεί να πει τι θέλει να γίνει όταν μεγαλώσει. Ναι. Ναι. Τι θέλατε να γίνετε όταν μεγαλώσετε? Ναι. Όταν ήμασταν μικρά. Όταν ήμασταν Τι μικρά, θέλαμε ναι. να γίνουμε? Ευχαριστώ. Λοιπόν, όταν ήμουν πάρα πολύ μικρό, ήθελα να γίνω πριγκίπισσα. Γεννήθηκα πριν από σένα, μην μιλάς. Παιδιά, εγώ και ο Άννα είμαστε ο ίδιος άνθρωπος. Είμαστε ο ίδιος άνθρωπος σε ενισχυτικό επίπεδο. Λοιπόν, όταν ήμουν πάρα πολύ μικρό, ήθελα να γίνω πριγκίπισσα. Ωραία, ξεκινάω με το βασικά. Μετά, όταν λίγο μεγάλωσα, μπήκε στο πλάνο ο χορός. Δεν έχει φύγει, αλλά δεν θα έλεγε κανείς ότι και η επαγγελματική μου καριέρα σε αυτό πάει πάρα πολύ καλά προς το παρόν. Και μετά, κάπου στο γυμνάσιο, μπήκε η ψυχολογία, όπου και πλέον έχω τελειώσει το τμήμα ψυχολογίας και μάλλον εκεί θα μείνει αυτό. Γιατί τελειώνοντας το τμήμα, αναρωτήθηκα γιατί το ήθελα. Αυτά. Εγώ έβλεπα full world party και ονειρευόμουν ότι θα μεγαλώσω και θα ταξιδεύω τον κόσμο με μια κάμερα στο χέρι και θα... ναι, και θα έχω εκπομπή. Όχι εκπομπή, πώς λέγεται? Όχι βρε, το show, τέλος πάντων, αυτό. Εγώ μικρή ήθελα να γίνω δασκάλα σχολείου. Μετά κάπου στο Λύκειο, γυμνασιολύκειο τέλος πάντων, αποφάσισα ότι ήθελα να γίνω καθηγήτρια, το εξέλιξα. Ήθελα να γίνω επιστήμονας. Κατέληξα να γίνω, όπως λέει και το πανεπιστήμιό μου, επιστήμονας αθλητισμού. Και τώρα δουλεύω σαν δασκάλα χορού. Δασκάλα πάλι, αλλά κοντά. Εγώ, όπως ανέφερα ήδη, μικρή ήθελα να γίνω πριγκίπισσα. Τόσο που μου είχε ράψει η μαμάκα μου ένα φόρεμα πριγκίψας για τις απόκρισεις και το φορούσα κάθε μέρα μέσα στο σπίτι μαζί με την τιάρα μου. Μετά, για κάποιο δικό μου λόγο, δεν ξέρω γιατί, ήθελα να γίνω δημοσιογράφος. Και μετά στο γυμνάσιο, όχι, πριν το... Μισό. Δεν θυμάμαι αν ήθελα πρώτα να γίνω δημοσιογράφος ή πρώτα να γίνω δασκάλα, αλλά ήθελα να γίνω δημοσιογράφος και δασκάλα και κάπου στο γυμνάσιο αποφάσισα ότι η διαφήμιση είναι το true calling μου και ήθελα να γίνω διαφημίστρια και τελικά έγινα και διαφημίστρια και δασκάλα. 3 σε 1. Πέτυχα τα 2 από τα 4. Έχω ακόμα μια ελπίδα για την πριγκίπισσα. Εγώ, όταν ήμουν μικρή, ήθελα πάρα πολύ να γίνω αρχαιολόγος, αλλά αυτός που σκάβει και βρίσκει. Όχι ο αρχαιολόγος. Γιατί πίστευα ότι θα βρω κάποτε τον τάφο αυτού του Αχιλλέα. Αυτό ήθελα να Έχω χάσει γίνω. μια μπλούζα του Level 10K από πέρυσι, μπορείτε να μου την βρείτε. Θα έρθω να σκάψω να τη βρω. Και μετά ήθελα να γίνω ηθοποιός. Ωραία. Δεν το βλέπουμε. Μα δεν έγινα. Είναι ήδη, γι' αυτό δεν χρειάζεται να γίνεις. Μόνο ένσημα δεν σου κολλάμε. Εν τέλει τι είσαι, ναι, για πες. Δεν θέλω. Κρατάει το mystery. Αυτό. Έγινε αρχαιολόγος. Άμα θέλετε να μάθετε παραπάνω πράγματα για την Τζάτζη, DM. Εγώ ήθελα να γίνω πειρατής. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μετά συνειδητοποίησα ότι δεν θα γίνω ποτέ πειρατής.
Ξέρεις ότι υπάρχουν ακόμα πειρατές. Απλά με άλλη μορφή. Ναι. Στην Ασία έχει πάρα πολλούς. Ευχαριστώ που θέλετε πάρα πολύ να ζήσετε. Αλλά η φαντασίωσή μου με το πραγματικό πειρατή δεν ήταν πολύ κοντά. Ας μην το πάμε. Όχι. Εγώ ήθελα να γίνω ο Peter Pan, basically. Ήθελες απλά το παπαγάλο και το σπαθί. Ο Τζακ Σπάρο. Ο Τζακ Σπάρο ήθελα να γίνω. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Τώρα μεθαύριο. Άμα θέλετε. Αφήστε με ρε μαλάκες να τελειώσω. Λοιπόν, ήθελα να γίνω πειρατής. Μετά συνειδητοποίησα ότι δεν παίζει πειρατής, ήθελα να γίνω κτηνίατρος. Μετά συνειδητοποίησα ότι το να είσαι κτηνίατρος δεν σημαίνει ότι χαϊδεύω ζωάκια και σημαίνει ότι actually πρέπει να τα γιατρέψω από κακά πράγματα που παθαίνουν. Οπότε σταμάτησα και μετά είδα το High School Musical και αποφάσισα ότι θέλω να γίνω ηθοποιός και κάπου εδώ είμαστε τώρα. Νιώθω ότι δεν υπάρχει επάγγελμα που να μην έχει περάσει από το μυαλό μου. Νιώθω ότι από μικρή ήμουνα. Τώρα θέλω να γίνω γυμνάστρια. Τώρα θέλω να γίνω χορεύτρια. Τώρα θέλω να γίνω fashion designer. Τώρα θέλω να γίνω ηθοποιός. Τώρα θέλω να γίνω κτηνίατρος. Τώρα θέλω να γίνω πυροσβέστης. Τώρα θέλω να γίνω περιβαλλοντίστρια. Ήμουνα literally κάθετες και λίγο άλλαζα. Στο Λύκειο το πήρα απόφαση ότι θα γίνω προγραμματίστρια και μπήκα πληροφορική. Και τώρα είμαι δασκάλα χορού. Γιατί προγραμματισμός δεν είναι για μένα. Αυτά. Πόσες μέρες την εβδομάδα και πόσες ώρες γίνεται πράκτης? Έχουμε σταθερά 2 μέρες την εβδομάδα από 1 2ωρο. Συνήθως είναι το 1 2ωρο είναι για τους αγώνες, το άλλο 2ωρο είναι για covers και υπάρχει δυνατότητα και περίπτωση και έτσι έγινε στο intensive να μπει και επιπλέον μέρα, 1 2ωρο. Γενικά έχουμε λίγες ώρες την εβδομάδα θα πω εγώ γιατί είμαστε όλοι full busy. Και δεν προλαβαίνουμε και με το ζόρι έχουμε βρει αυτές τις 2 μέρες. Τα αυτόγραφα μετά το Q&A. Μετά το Q&A. Θα σου πετάξω μια πάπια. Η μη Μάρ που έχει πάθει σοκ. Η Μάρια δεν έχει πάθει σοκ. Μας χορηγεύει απλά, είμαι σίγουρη. Μη βγάζεις τώρα. Θα κάνουν link. Το Q&A θα κάνει link. Δεν πρέπει να μας κάνει Ωραία. Ωραία. Καθίστε καλή πλάκα.